τι αφήνει πίσω της η επίσκεψη του Πρωθυπουργού, γιατί ήσασταν και από τους δημάρχους που ουσιαστικά τοποθετήθηκε με ευθύτητα απέναντι στον Πρωθυπουργό. Νομίζω ότι, και αυτό δεν είναι δική μου παραδοχή, η δική μου αίσθηση, η επίσκεψη του Πρωθυπουργού αφήνει πάρα πολλά ερωτηματικά, τα οποία ενώ μπήκαν ερωτήματα δεν δόθηκαν απαντήσεις. Ευελπιστώ ότι ο Πρωθυπουργός κατάλαβε τουλάχιστον ποιες είναι οι πραγματικές διαστάσεις της απολιμνητοποίησης στην περιοχή ή νομίζω ότι προσπαθήσαμε να του δώσουμε να καταλάβει. Από εκεί και ύστερα θα φανεί από το επόμενο διάστημα των αντιδράσεων και των ενεργειών αν όντως πήρε μήνυμα από την περιοχή για το θέμα της απολιμνητοποίησης. Εστιάζουμε στη βίαιη απολυμνητοποίηση. Στη βίαιη απολυμνητοποίηση. Παράδειγμα, κατάλαβα στην τελική του τοποθέτηση ότι θα επανεξετάσει το θέμα του τι θα γίνει με την Πτωλεμαίδα 5. Είπε ότι θα είμαστε σε μια διαπραγμάτευση όλο το επόμενο διάστημα για να δούμε τι θα γίνει με την Πτωλεμαίδα 5. Κατάλαβα επίσης ότι στο θέμα των θέσεων εργασίας ή της χαμένης τεχνογνωσίας που υπάρχει για κάποιες ειδικότητες θα κάνει κάποιες παρεμβάσεις με τους συνεργάτες του. Νομίζω ότι το επόμενο διάστημα θα δείξει ποιο ακριβώς ήταν το αποτύπωμα της επίσκεψης αυτής. Πάντως απαντήσεις ουσιαστικές και στα ερωτήματα που τέθηκαν, όχι μόνο από εμένα, από μια σειρά δημάρχων, δεν δόθηκαν συγκεκριμένες. Μπήκαν ζητήματα και από τους συναδέλφους δημάρχους σε άλλες περιφερειακές ενότητες, στην Καστοριά, στη Φλόρινα, αλλά απαντήσεις συγκεκριμένες δεν δόθηκαν.